μέτρων ποσοτιότητας. Είναι μεγέθους 4,3 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ και συνέβη 2 λεπτά πριν τις 10. Είναι μετασεισμός της ακολουθίας της που ξεκίνησε στις 7 Αυγούστου και είναι συνέχεια του μετασεισμού του 4-6 που έγινε στις 1 Δευτέρου. Άρα είναι μια ομαλή εξέλιξη, εκτιμάται. Δεν είναι κάτι ανησυχητικό. Κάποια ανησυχία. Το παρακολουθούμε, θα έχουμε και νεότερα. Θα δούμε και πώς εξελίσσεται. Λοιπόν, αυτό έχει να κάνει. Τώρα, όσο για την... Σας διακόπτω, θέλω να πάμε στον Απόστολο Έλληνα, τον συνάδελφό μας από τη Λαμία, να μας δώσει και εκείνος μια εικόνα. Απόστολε, καλημέρα. Καλημέρα, Άννα. Καλημέρα από τη Λαμία. Πριν από λίγο νιώσαμε και εμείς την καινούργια δόνηση. Είναι από την ίδια περιοχή που είχαμε το σεισμό του περασμένου Αυγούστου, περιοχή Αμφίκλειας Ελάτιας. Και αυτό που νιώσαμε και τον περασμένο Σάββατο επίσης, από το ίδιο σημείο, ήταν 4,2, αν δεν κάνω λάθος, δίνει το σεισμολογικό κέντρο. Δεν υπάρχει όμως κάτι από την περιοχή ανησυχητικό. Οι άνθρωποι κάπου έχουν συνηθίσει και αυτά. Απλά περιμένουν ακόμη την κρατική αερογή να τους έρθει και τίποτα περισσότερο. Υπάρχει ηρεμία και ησυχία πάντως. Δεν υπάρχουν πληροφορίες ούτε για καινούργιες ζημιές, ούτε για ανησυχία του κόσμου. Κάπου έχει προσαρμοστεί ο κόσμος και έχει μάθει να ζει και με τους σεισμούς και στην περιοχή της Λαμίας και σε όλη τη Λωκρίδα που ήταν και το επίκεντρο των σεισμών του περασμένου Αυγούστου. Απόστολε Έλληνα, σε ευχαριστώ πολύ. Ό,τι νεότερο συνδεόμαστε και πάλι μαζί σου. Επιστρέφω σε εσάς, κύριε Καραστάθη.